Υπάρχουν πολλές εκδοχές για το τι απέγινε το σκέιτ του φιδιού. Το σκέιτ του φιδιού ήταν ένα σκέιτ με απεριόριστες δυνάμεις. Το είχε δημιουργήσει ο βασιλιάς των φιδιών, Ματρακούλος. Αλλά ας δούμε πρώτα τι μας διδάσκει η ιστορία. Του έδινε δύναμη για να κυβερνά το βασίλειο. Και τον έκανε θεό για τους υπήκοους. Αλλά κάποιος έκλεψε το σκέιτ. Το έκλεψε ο δούλος, άρα τον κυνήγησαν. Έτσι το έκλειψε για να μην το βρει κανείς. Και βρήκε τραγικό θάνατο. Από εκείνη τη μέρα και μετά αυτοί οι δύο πάλευαν για να βρουν το σκέιτ. Ο Φροκ και ο Άς. Κανείς δεν ξέρει αν ήταν φίλοι ή εχθροί, ούτε τι απέγινε το σκέιτ. Μπορούμε όμως να σας πούμε τις εκδοχές. Αυτή εδώ είναι η πρώτη εκδοχή. Φρος! Ποιος το έκανε αυτό? Δεν μπορεί να αυτοκτόνησες. Κι όμως θέλω να σου πω ότι σε αυτήν όλα μου τα υπάρχοντα το σκέιτ είναι Φρος! Εσύ εδώ! Δώσ' το μου! θα σου χάνω στο σπίτι! Δώσ' το μου! Φρος! Τι κάνεις εδώ! Ήρθα να πάρω το σκέιτ μου, βρωμένο αρχίδι! Δεν θα αφήνω να φύγει το σκέιτ! Θα πάρω το σκέιτ μου! Σιου, σιου. Για θα τον κλείσει.